σταματήσει ο μικρός μας για να σμίξει παλιές και αναμένες ταχύς με το λόγο του μέλλοντος μας. Γεια σας, με λένε Ανδρέα Γρηγορίου. Είμαι μαθητής της τελευταίας τάξης εδώ στην Ακαδημία Σοκράτης και φοιτώ εδώ από τον Νηπιαγωγείο. Αυτό το σχολείο άλλαξε τη ζωή μου και αυτό είναι το λιγότερο που μπορώ να πω. Η αποστολή του σχολείου μας είναι να ενθαρρύνει τους μαθητές να μαθαίνουν σε όλη τους τη ζωή. Μεγάλωσα στην ελληνική κοινότητα του Σάρλοτ της Βόρειας Καρολίνας και μπόρεσα να γνωρίσω τον πολιτισμό μας μέσα από αυτή την κοινότητα. Η Ακαδημία Σοκράτης μου έχει προσφέρει μια ισχυρή αίσθηση κοινότητας που με βοήθησε να θέλω να μαθαίνω συνέχεια και με συνέδεσε με την κοινότητά μας. Είχα πολλούς φανταστικούς δάσκαλους που με βοήθησαν να αναπτύξω τα ενδιαφέροντα μου. Είδα το σχολείο να μεγαλώνει από το μικρό δημοτικό που έμαθα να διαβάζω στο κτίριο του Λυκείου, από το οποίο σύντομα θα αποφοιτήσω. Μία από τις βασικές αξίες του σχολείου μας που με εκφράζει περισσότερο είναι το «εάν αριστεύει». Να είμαστε άριστοι σε όλα και εγώ σκοπεύω να ενσωματώσω την αξία αυτή σε ό,τι κάνω στο μέλλον, ώστε να είμαι περήφανος για την Ακαδημία Σοκράτης, καθώς θα συνεχίζω να μαθαίνω. Είμαι ευγνώμων για όλα όσα έχει κάνει το σχολείο μας για μένα και ανυπομονώ να δω τι θα προσφέρει στους μελλοντικούς αποφοίτους. Σας ευχαριστώ όλους για το μεγάλο έργο που κάνετε. Hi, I'm Andrew Gregory. I'm a senior here at Socrates Academy and I've been going here since kindergarten. To say the school had a major impact in my life would be an understatement. According to the school's website, our mission is cultivating scholars for impactful global engagement, ethical citizenship, and lifelong learning. Growing up, being an active part of the Charlotte Greek community, I've had many avenues to experience global engagement. Socrates has provided me with an enhanced sense of community that has contributed to my pursuit of lifelong learning. I've had many amazing teachers that have nurtured my passions, and I've seen the school grow from the small elementary school I learned to read in to the building of the high school where I will soon graduate as a Socrates scholar, ready to continue my pursuit of education. One of the core values behind Socrates that speaks the most to me is strive for excellence, and I plan to incorporate this value into everything I do in my future, to be Socrates proud in pursuit of my continuous learning. I am thankful for everything Socrates has done for me and excited to see what Socrates will bring to his future graduates. Thank you all for your support through all these years at Socrates Academy and wish you all the best.